Γεια σας, γεια σας, γεια σας! Τι μου κάνετε? Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθείτε το βίντεο αυτό. Όσοι δεν με ξέρουν, είμαι η Ηλιομέρα και είναι αυτό το κανάλι μου. Όσοι θέλουν μπορούν να κάνουν εγγραφή, subscribe στο κανάλι μου για να λαμβάνουν κάθε εβδομάδα βίντεο μου. Σήμερα θα δούμε μια κίνηση. Να πω καταρχάς ότι λαμβάνω πάρα πολλά μηνύματά σας και ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Σήμερα θα δούμε μια κίνηση που μου το ζήτησε η Μαρία. Γεια σου Μαρία. Πώς κουνάμε ταυτόχρονα κάτω μέρος με πάνω μέρος ή και να αλλάξει. Λοιπόν, για να το δούμε. Έχω ελαφρώς λυγισμένα πόδια για να ελευθερωθεί η λεκάνη. Και τι έχω στη λεκάνη μου? Γοφός προς τα μέσα και έξω. Γοφός προς τα μέσα και έξω. Δηλαδή δουλεύουμε τους κάτω κοιλιακούς. Μέσα, έξω. Μέσα, έξω. Μέσα, έξω. Μέσα, έξω. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Βέβαια, αυτό θέλει πάρα πολύ εξάσκηση. Γενικά το belly dance θέλει εξάσκηση. Μην το αφήνετε όσο μπορείτε να εξασκείτε το σώμα σας. Λοιπόν, για πάμε λίγο και το πάνω μέρος του σώματος. Τι έχω? Στήθος έξω, βγάζω στήθος έξω και βάζω στήθος μέσα. Δηλαδή, έχω μια ελαφρώς καμπούρα, θα την έλεγα εγώ. Okay. Απλά στο χορό πάνω δεν φαίνεται αυτό. Έξω καμπούρα, έξω καμπούρα, έξω καμπούρα, έξω καμπούρα. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Τώρα, ταυτόχρονα πώς γίνεται? Λοιπόν, ξεκινάω το στήθος, έχω στήθος έξω, μέσα και τώρα λεκάνη έξω, μέσα. Στήθος έξω, μέσα, λεκάνη έξω, μέσα. Έξω, μέσα, έξω, μέσα. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Για να βάλουμε και δεύτερη. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Για πάμε και τρίτη. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Λοιπόν, και πάλι λέγοντας. Αυτό θέλει βέβαια εξάσκηση. Ξεκινάμε από αργά, γιατί σκεφτόμαστε ακόμα, δηλαδή μέχρι να δώσει εντολή το μυαλό στο σώμα, έχει μια διαδικασία. Μέχρι να μάθει το σώμα να πάει ταυτόχρονα, θέλει εξάσκηση. Λοιπόν, μια άλλη εξάσκηση που μπορούμε να κάνουμε είναι στήθος έξω και τώρα λεκάνη έξω, μέσα και μετά στήθος μέσα. 1, 2, 3 και 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Αυτό θέλει επίσης πάρα πολύ εξάσκηση.
ακολουθήσατε το βίντεο. Εύχομαι να σας άρεσε. Κάντε subscribe, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου για να λαμβάνετε κάθε εβδομάδα βίντεο μου. Να μην λέω τα ίδια, ξέρετε εσείς. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Επίσης, αφήστε μου ένα like, ένα comment κάτω τι θα θέλετε να δείτε στα επόμενα μου βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, εύχομαι ένα υπέροχο καλοκαίρι, χορευτικό, με πολύ χαμόγελα και χαρά. Καλή προπόνηση, ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας!